Γιατί ο Πλούτονας δεν είναι πλέον πλανήτης. Λοιπόν, πάμε να μάθουμε σε αυτό το βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα μάθουμε η περιοχή που μένει ο Πλούτονας, το μεγάλο του φεγγάρι και γιατί ο Πλούτονας δεν είναι πλανήτης. Λοιπόν, ας μπούμε στο βίντεο. Η περιοχή που μένει ο Πλούτονας λέγεται ζώνη του Κάιπερ και εκεί μένουν άλλοι 3 πλανήτες, όπου λέγεται ο Πλούτονας, η Χαουμέια, ο Μάκε Μάκε και ο Έρης. Δεύτερο θέμα, το τεράστιο φεγγάρι του Πλούτονα. Ο Πλούτονας έχει 4 μικροσκοπικά φεγγάρια και ένα υπερτεράστιο που είναι το μισό μέγεθος από αυτόν. Το φεγγάρι το συγκεκριμένο λέγεται Χάροντας και έχει την πιο περίεργη τροχιά στο ηλιακό σύστημα. Απλά κοιτάξτε πώς κάνει η τροχιά γύρω από τον Πλούτονα. Τώρα πάμε στο σημείο όπου οι περισσότεροι περιμένατε και γενικώς που πατήσατε για να δείτε αυτό το βίντεο. Γιατί ο Πλούτονας δεν είναι πλέον πλανήτης. Ο Πλούτονας πριν από το 2004 ήταν πλανήτης, αλλά μετά από το 2004 αποφασίσανε να βγάλουν νέους κανόνες για τους πλανήτες. Άμα ένας πλανήτης είναι στρογγυλός, γενικώς άμα είναι σφαιρικός, άμα έχει καθαρή τροχιά γύρω από τον ήλιο και άμα είναι καθαρός από διάφορα διαστημικά σκουπίδια. Ο Πλούτονας όλα αυτά τα έχει, εκτός από το τρίτο. Γι' αυτό ο Πλούτονας δεν είναι πλανήτης. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο μου βίντεο. Θα ήθελα να σας πω άμα μπορείτε να κάνετε ένα subscribe άμα σας άρεσε και να γράψετε comment άμα έχω κάνει κανένα λάθος για να με διορθώσετε. Bye!